Θα σε κάψει. Ποιος πετάει? Πάνω, ρε. Πάνω εσείς τώρα, άκουσε. Ναι, ναι, μας έκατε. Την ακούμπησε, την ακούμπησε. Δεν λες ευχαριστώ πάλι, θα πίνεις πάλι κάτω με τρεις, να δεις πάλι πάλι. Πιο πίσω. Πιο πίσω. Εκεί σου παδό μου το λέγεις. Τρούπος είναι αυτό. Τρούπος είναι αυτό. Δεν πίνεις κουνιές. Τώρα είσαι πρώτο. Δεν σε βλέπω να ξαναφεύγει λίγο από εδώ. Τι από τα στείλω τώρα. Δεν σε βλέπω να ξαναφεύγεις από εδώ. Κάνα μήνα θα κάτσε εδώ πέρα. Πού θα τα στείλω τώρα. Λοιπόν, εκεί βάζαμε σημάδια από εκεί μέχρι εκεί, μέχρι το αυτό. Όχι μπορεί να πετάσει εσύ εκεί πέρα αυτό το Δεν είχαμε τέτοια να τα κόψουμε. εντάξει. Εντάξει. Φεύγεις τώρα, ο Λίας έχει... Άλκορα. Έχει βγάλει βρύση ο Λίας, πλάκα τώρα. Για να πάω πέρα στο ποτάμι το Βγάζει κανένα μάτι όμως. Κάντε άκρη, κάντε άκρη. Πήγαινε από εκεί ρε. Είναι η Βασιλεία που τα Όχι, Εδώ. Πόσα είναι όλα. Απ' έξω εγώ πάλι άλλος. Άλλος. Μέχρι τα καώ. Θα καταστήλω πάνω και αυτά τώρα. τη σειρά όλοι. Θα το κοντράρεις αυτό έτσι. Και θα ξέρεις που θα πάει. Θα το κοντράρεις. Απάνω στο φίλο Παγκαλαβιό θα πάει τώρα. Γεια, πάμε. Όχι. Έγα μου το. Τώρα θα το ρίξω μόνο δεν το πετάξει. Ένας λούμπος, ένας λούμπος. Που είπατε να κάνουν τώρα, το έχεις εσείς. Πρέπει να διορθώσει το λάθος μου. Στέφανη, πρόσεχε. Άνε. Ακόμα, περίμενε. Ναι. Έλα, δεν πειράζει, έλα. Δεν πειράζει. Ματιές, νομίζω είναι εύκολο. Πρέπει να κάνει κανένα μάτι τώρα, όχι πολύ να τα βγάλουμε κανένα μάτι, προσέξτε τώρα. Φύγετε από εκεί όμως, δεν μας. Πού, δεν άκουσα. Εγώ 4 θα κάνω. Δώσ' τη μία τώρα να πάει. Με λίγα τσιλικάρι είναι, δεν είναι τσιλικάρι. Μέτρα. Τσιλικάρι. Με το τσιλικάρι τώρα, αφού μ' άρεσε 2 φορές. Τσιλικάρι. Άμα χτυπήσει με μία, τότε μετά με τσιλίκα. Άμα χτυπήσει μία και πάτε με Άρα εγώ τα σιλικάρια μπορώ επί 3 από εκεί εδώ. Γιατί μου το βάλετε μονά. μία με τσιλίκα και μετά το τσιλικάρι. Κάπου 2 φορές. Εγώ δεν πάει αυτό. Πάνε ο ίδιος. Ο ίδιος παίζει. Όχι, άλλος παίζει. Κάντε άκρη τώρα, άμα το πετάξει ο μπαμπάς. Ποιος πετάει. Περίπου, δεν πάει. Κάνε τα παιδάκια. Πάρε ξεκίνα. Όχι, τίποτα, εδώ. Πρέπει να παίξει ρε. Αποστείς τώρα. Το 6 το έχουμε μες στα τέτρα. Απ' έξω είναι άκρη, ξαναδείχνει.